Κάτσε κάποιο το μαλλί από εδώ. Να πέσει. Τριβλάκας. Let's fucking lose it! Get out of your mind! Get out of your mind! Get out of your mind! Fuck that shit! Get out of your mind! Να πεις κάτι. Όχι, απλά σκάλωσα το. Νομίζω ότι είχαμε αρχίσει, άκουσα τη φράση και λέω: τι γίνεται τώρα, ποιος μιλάει, εμείς μιλάμε για την Αριάδνη Δέλτα Χ και την Εύα Φόξ ή μιλάς σε μένα? Εμείς απλά θα σχολιάσουμε και θα πάρουμε το μέρος των κοριτσιών με λογικά επιχειρήματα. Δεν θα τους κράξουμε. Αλλά δεν θα μιλάμε εμείς. Όχι, ρε. Όχι, γιατί σαν να άκουσα λογικά επιχειρήματα. Δεν ξέρω. Λογικά είπαμε, όχι έξυπνα. Ωραία, πάμε. 1, 2, 3, δώσε. Γεια σας! Γεια σας! Είμαι η Εύα Φόξ, Αριάδνη Δέλτα Χ. Βγάλαμε αυτό το βίντεο για να, όχι να κράξουμε ακριβώς, βασικά για να κράξουμε αυτούς που κράζουν βασικά. Αυτό. Αλλά όχι να κράξεις ακριβώς. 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 Τι δεν καταλαβαίνεις? Όχι, πες μου αν βρίσκεις κάτι που δεν είναι λογικό. Όχι, εντάξει, μέχρι τώρα όλα πολύ καλά. Και είμαστε ακόμη στα 14 δευτερόλεπτα. Πάμε. Το έχω λίγο κάπως φίλοι και δεν μ' αρέσει ούτε εμένα. Ωραία. Για αρχή βασικά θα αρχίσουμε με τις γκόμενες που το παίζουν μάγκες πίσω από μια γαμμένη οθόνη. Λογική. Λογική. Το θεωρείς ηλίθιο, το θεωρείς χαζό μήπως? Όχι, μέχρι τώρα είναι όλα σωστά. Είσαι βλάκας απλά, δεν μπορείς να καταλάβεις αυτή την εξήγηση. Προφανώς, εντάξει, αλλά θέλω να με βοηθήσεις. Δηλαδή, δυο μυαλά μπορούμε να τις φτάσουμε, πιστεύω. Έστω τη μία. Ούτε καν ρε φίλε. Έστω μια. Είναι βαμμένη κοκκινομάλα. Δεν γίνεται να φτάσει. Εντάξει, ρε φίλε, να πλησιάσουμε. Θα αρχίσουμε, είπανε. Από τις γκόμενες που το παίζουν μάγια πίσω από μια γαμμένη οθόνη. Και βοήθαμε λίγο, αν δεν κατάλαβα κάτι, αλλά το είπαμε πίσω από την οθόνη μας αυτό, έτσι. Ακριβώς. Παρακάτω. Πολύ μπήκες εσύ, σοβαρά. Φίλε, εγώ είμαι σοβαρή κοπέλα. Όχι, δεν ξέρω, Τέλος πάντων. Και τη σοβαρότητά της μπορεί να Άμα επιβεβαιώσει έχετε οποιοδήποτε κάποιο αρσενικό με κοπέλα. πούτσα κυκλοφορεί στα πατήσια. Λοιπόν, Δεν το λέει απλά ότι είναι σαν εμάς που άντε είπαμε κάτι και ισχύει αυτό. Μαλάκα, εδώ μιλάμε για επιχειρηματολογία, πειθό. πηγαίνετε. Να το πεις με σημάπαλες. Αν χάσεις να κράτης μπορεί να πουψεί. Βρες την και πες της. Τι πες της βασικά, αριστερό, δεξί και άντε γεια ρε φίλε. Α, έχουνε και και μότο! Είναι. Γαμώτο δηλαδή. Είναι και αργό ταυτόχρονα. Θα έπρεπε να γίνεται Σύρια. Ποιο? Όχι με την κακή έννοια. Αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε τώρα θα έπρεπε να υπάρχει ο Σύρια. Τόσα καραγκιόζηλίκια έχουν βγει. Έχει βγει Big Brother, έχει βγει Idol. Να βγάλουμε μια Εύα. Σκάσε Mac. Να βγάλουμε μια Εύα Fox. Μια Εύα Fox τη χρειαζόμαστε βασικά. Και εγώ πιστεύω ότι. Δέλτα Χ. Η αλήθεια είναι ότι προβληματιστήκαμε σε αυτό το βίντεο γιατί δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τα επιχειρήματά του. Όχι επειδή είναι ηλίθια, επειδή εμείς δεν φτάνουμε τόσο ψηλά. Ψηλά δεν φτάνω. Δεν φτάνω. Μην κοιτάς τόσο ψηλά, δεν φτάνω. Εντάξει, οκ. Αυτό. Και εκεί θα είσαι κομπλέ φίλε, για σε τα σάδω γαμμένα και θα σε γαμίσω από την οθόνη και έτσι και έτσι και έτσι. Οκ. Λοιπόν, άμα δεν έχει και πάλι κανένα θέμα εδώ με το βιντεάκι, ξέρετε. Ξέρετε, έλα να τα από κάτω, ρε φίλε. Μπροστά μας. Εμάς το ακόμη, χείρα πολύ. Έλα από κοντά, ξέρετε, αράζουμε τη σίγουρα μοναστηράκι μόνο. Κλασικά. Μοναστηράκι θα πας τρεμά. Τώρα μοναστηράκι. Ξέρεις, ταξιτζή θα βρω εκεί πέρα. Πουτάνα θα βρω εκεί. Και να δεν βρείτε μας. Πάνω μόνοι να βρεις πουτάνα. Τέλος, παρακάτω. Ακριβώς. Ναι, και που λέτε, τώρα θα αρχίσουμε από τις γκόμενες που κλαψομουλιάζουν. Για αρχή, γκόμενη, πάμε Εύα. Να! Δίνει το τεκμήριό της γκόμενη να. Δηλαδή έμεσα υπονοεί ότι υπάρχουν πολλοί πούτσοι να επιβεβαιώσουν αυτό που λέγαμε. Ακριβώς. Λογικό δεν είναι αυτό. Όπως για έναν καλό μαθητή υπάρχουν πολλοί δάσκαλοι που μπορούν να επιβεβαιώσουν, έτσι για μια πουτάνα υπάρχει πελατεία. Όχι ότι σε λέω πουτάνα. Είπα, δεν θα βρίσω. Έτσι, άρα είναι λαχή από Fox και πώς κατά σας λένε. Έτσι. Όταν λέμε να, όταν φίλε είστε 14. Γάμισε ρε φίλε, πώς γκόμενους έχεις αράξει εσύ, εγώ. Έχουμε μαρτυρία. Έχουμε μαρτυρία. Σας πιάσαμε. Μπορείτε όσο ώρα να φέρεις τα έξυπνα. Έτσι που τα Και να μην μπορούμε να βρούμε πουθενά να στηριχτούμε, αλλά τώρα σας πιάσαμε. Έχουμε ομολογία. Το έχω κάνει λιμένα. Έρχονται, αράζουνε, βγαίνουν. Αράζουν, βγαίνουν. Κατάλαβες. Σκέψου ότι θα έρθουν οι εξωγήινοι, ρε φίλε. Και αυτό θα το παρουσιάσουμε για δυτικό πολιτισμό. Μα και θα φύγουν, δεν θα αντέξουν. Θα νιώσουν άχρηστοι μπροστά της. Και άμα έχουν πρόβλημα, να πάνε μοναστηράκι έξω. Εντάξει, βασικά δεν αγαπάμε. Έτσι πιστεύω εμείς ότι αγαπάμε. Ακριβώς ρε φίλε. Στάζει το μουνί μας και λέμε,
Στάζει λίγη αγάπη από πάνω μου. Θέτουν σοβαρά επιχειρήματα και σοβαρά θέματα προς συζήτηση. Καταρχήν, θέτουν το θέμα της αγάπης. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Εντάξει. Πώς θες τον τρυπό μου. Φίλε, εγώ θέλω το σφόνι, φίλε, αλλά δεν γράψω μου μοιάζω, ρε φίλε. Τον θέλω, τον λατρεύω, ρε φίλε, αλλά δεν γράψω μου μοιάζω. Λοιπόν, έλα, αφού σε θέλει, άντε. Το βγάλε σε βίντεο η κοπέλα για να μην κλάψουν μου μοιάζει. Παρακάτω. Και ειδικά οι κοπέλες ρε που μας ντροπιάζουν το γυναικείο φίλο ρε φίλε. Τώρα που πάμε να την ντροπιάζουμε το γυναικείο φίλο. Βαβαρά. Όπα. Time out, γιατί ρε φίλε, πολλές πληροφορίες ο εγκέφαλος δεν μπορεί να επεξεργαστεί τόσο πράγμα. Μόλις είπαν ότι υπάρχουν κάποιες κοπέλες που ντροπιάζουν το γυναικείο φίλο, άκουσα καλά. Ακριβώς. Και τώρα έχουμε ακούσει μέσα στα τελευταία 10 δευτερόλεπτα 10 φορές τη φράση ρε φίλε και ρε φίλε. Και ο προσόν. Όχι, είναι. Κάτσε ρε φίλε. Δηλαδή δεν είναι ρε. Ρε φίλε. Πάρτε παράδειγμα από εδώ. Ακριβώς. Ρε φίλε. Είναι μια απεγνωσμένη γυναίκα μέσα σε μια κοινωνία φαλοκρατή. Πάτε το βίντεο. Μπορεί να έχει κάτι, όλοι έχουμε κάτι, απλά δεν το χρησιμοποιούμε σωστά. Εγώ μπορώ να καταλάβω κάτι που έχεις, το ξέρεις και το χρησιμοποιείς σωστά. Ακριβώς. Φαντάζομαι. Ακριβώς. Και είπαμε γιατί. Γκολινά. Και φυσικά μιλάς για το μυαλό της, έτσι. Δεν ξέρω να μιλάς για τίποτα άλλο. Για το μυαλό της, φυσικά. Μοιάζει ρε. Λοιπόν, αγαπάς το σήμα. Δεν σ' αγαπάει. Όχι, ξέρω ότι δεν μπορείς να ξεχωρίζεις ρε φίλε. Απλά Δεν είναι εύκολο. τον κάνεις ρεζίλ τον κακόμοιρο ρε φίλε. Ξεκόλλα από το έχει στάτους, δίκιο. μην γράφεις γι' αυτό να, μην γράφεις. Μη γράφεις γι' Στιγμή αυτό που γράφεις και για τον Θεό τώρα. Άσε το Σίμω να κάνει τη χαμένη τη ζωή του. Θέλει να την κάνει και δεν θέλει να είσαι ένα πάρα το κεφάλι σου. Και κάνε κάτι με τον Θεό άμα σε θέλει. Αλλιώς προχώρα και στη ζωή σου. Ακούς Βαρβάρα. Δεν θες κορίτσι μου πούτσοσή μου. Πάρε πουτσοτέο. Ή αφοσιώνουμε το νάκι μας στον Τέο ή προχωράμε, το βάζουμε να ψάξει για άλλον. Συγκινήθηκε το μονί μου ρε φίλε. Σου λέει το αριστερό Τώρα σε σκύλο. να δακρύσει. Τι, ποιο, Στο μουνί του. Στο μυαλό. Εγώ έχω μια απορία που θα ήθελα να την εκφράσω. εξέφρασε την. Ποιος στο διάλογο πούλησε κάμερα σε αυτά τα δύο κοριτσάκια. Θα πρέπει να θεσπιστεί ένας νόμος ώστε να μην παίρνουν κάποια κοριτσάκια. Κάμερα. Δεν είναι να γαμάτε ό,τι κινείται. Και ό,τι σας κάτσε. Α, ξέχασα, μπήκαμε στο θέμα αγόρια. αγόρια που γαμάνε ό,τι κινείται. Μαγιά είναι να είστε με αυτήν Γαμάτε αυτή που έχετε όχι δίπλα να σας. γαμάτε ρε φίλε. Να είστε με την κοπέλα που θέλετε και όχι με το σας κάτσει. Καταλάβατε ρε φίλε. Άντε γαμηθείτε τώρα γιατί με ευριάσετε. Ωραία. Βλάκα, την ευρίασες! Σταμάτα, δεν το Την έκανε. ευρίασες, βλάκα! Την ευρίασες. Είχες δεν είχες. Μια συμβουλή για όσοι θέλετε να γελάσετε. Πατήστε οπουδήποτε μέσα στο βίντεο της Αριάννης Δελταχή ή Εύα Φόξ ένα pose. Θα σας βγει κάπως έτσι η αριστερά που είναι σαν γάμο τη φάτσα της, θα σας βγει κάπως έτσι. Και αν είναι πάντα έτσι. Όπου θέλετε! Όπου σκατάτε, πατήστε ένα γαμημένο pose, δεν στάνε. Μέσα στο μουνί μου, γιατί ξέρεις τι, γκόμενη, Να γκόμενη. Γκόμενη, pause. Stop! Τις φωτογραφίες που βάζεις και μου στείλεις τον κόλο σου. Τι τις βάζεις μωρή Μαγιά πλάτο. της, Άσε που μαγιά πατάει της. και like ο σφόν σε μερικές και θέλουν να σου γαμίσω τη μάνα. Στορκίζομαι, θα σε θάψω ρε φίλε, κατάλαβες. Πώς γαμάμε μάνες άμα είστε κορίτσια. Μπαμ, τούνελ με τούνελ. Τι πάμε αυτή την Την επόμενη φορά δεν θα φας απλά σφαλιάρες, θα φας αριστερό δεξί. Πατήσει μπαμπά με το Air Max. Το καταλαβαίνεις ότι εδώ πέρα δεν μιλάμε για μια απλή φασαρία. Δεν θα φάει απλά Ναι. μια σφαλιάρα. Θα φάει το Air Max στη μάπα. Δεν είσαι κομπλέ κοπέλα, μόνο αυτό. Ναι. Τώρα θέλω να κράξω εγώ μια δικιά μου ρε φίλε. Την αγόρασα και θέλω να την κράξω, δεν μ' άρεσε. Δεν μπορώ άλλο. Θέλει να με φτάσει ρε φίλε. Εντάξει, είμαι μουνάρα ρε φίλε, είμαι και την ομάδα μουνάρα, αλλά Μουνάρα, βλέπετε. δεν με φτάνει. Εγώ είπα, αλλά δεν έχω σωστή εικόνα. Είπε μια. Βλέπω. Άκου τι έπαθα τώρα. Όχι, είναι από πίσω, είναι ντουμπλάρισμα. Νομίζω ότι βλέπουμε λάθος βίντεο, ακούμε σωστό ήχο. Δηλαδή, εγώ βλέπω τώρα λέει είμαι μουνάρα και βλέπω μια κόκκινη ντομάτα. Οπ, γιατί το έκανες αυτό τώρα. αυτό το Στα έκανα. μάτια. Βγάλ' το! Κατά λάθος μπήκε full screen. Εντάξει, βγήκε όμως. Σας αποχαιρετούμε βασικά. Πάμε να φάμε. Να φάμε ρε φίλε. Γιατί είμαστε μουνάρες. Είμαστε μουνάρα. Όπα! Κατάλαβες γιατί μόνο οι μουνάρες τρώνε φίλε. Οι άλλοι να μείνετε νηστικοί. Νηστικοί όλοι. Οι ψολές. Πάμε να φάμε γιατί είμαστε μουνάκια. Μαμά, βάλει να φάω γιατί είμαι μουνάκι. Το μουνί μας. Stop. Μαμά, φάμε γιατί είμαστε ψολές.
Αν είστε κι εσείς μουνέκια. Ψελές. Σχόλιο Πρέπει. και subscribe. Επιβάλλεται. Let's fucking lose it! Ξέρω πολλοί θα πείτε τι κάνουν αυτοί εκεί πέρα και γιατί δεν διαβάζουν. Αλλά για να σας προλάβω. Hey, fuck that shit! Get out of your mind!